Μαρίνες είναι, αλλά είναι και χαρακτηριστικές εικόνες. Τα σκρατάμε λίγο εκεί στον ήλιο, όπως και τον συνάδελφο τον Οπερατέρ, γιατί έχουμε εδώ τον αρμόδιο αντιδήμαρχο Πρασίνου, τον κύριο Ζέρβα. Καλημέρα σας. Να τον καλημερίσουμε. Περιμένει υπομονετικά, αλλά ξέρει. Να ξεκινήσω τώρα από ένα πρώτο σχόλιο δώρα που είδα. Επειδή είχα ακούσει, δεν ξέρω κατά πόσον ευσταθεί η κυρία Αντιδήμαρχη, ότι δεν θα είχαμε αυτές τις αντιαισθητικές λαμαρίνες αρχικά. Αλλά βλέπουμε πάλι οι ίδιες λαμαρίνες. Μας πήραν τηλέφωνο κάτοικοι της περιοχής, οι οποίοι έχουν και επικοινωνήσει και μαζί σας. Έχετε και μια αλληλογραφία, είναι μια κίνηση πολιτών εκεί. Που λέει, έχουν πολλές ενστάσεις. Ξεκινούν από αυτό που είπε η Εμμανουέλα για τις λαμαρίνες και καταλήγουν στο ότι υπάρχει πάρα πολύ τσιμέντο, μικρή πρόβλεψη για πράσινο που θα είναι ελάχιστο, με ένα κονδύλι για το πράσινο που θα είναι το 1/20 των 43 εκατομμυρίων, αν δεν νομίζω που είναι το κόστος της δαπάνης, της κατασκευής της νέας παραλίας, ανακατασκευής. Μπορώ να αντιληφθώ ότι είναι μια εποχή που ο κόσμος έχει μια δυσανεξία στις αλλαγές, έχει υποστεί μια γενικότερη ταλαιπωρία και από τα έργα στην πόλη, αλλά και από τη γενικότερη κατάσταση. Οπότε κάθε αλλαγή την βλέπει σαν μια πολύ καλή ευκαιρία για να ταλαιπωρηθεί και να αμφισβητήσει αυτό που γίνεται. Θεωρώ και ως μηχανικός ότι όλα αυτά έχουν κάποια βάση, αλλά από την άλλη πλευρά δυστυχώς αν δεν έχουμε το στοιχείο της ταλαιπωρίας δεν θα μπορέσουμε να έχουμε το στοιχείο της βελτίωσης της ποιότητας ζωής. Αυτό σε σχέση με τις λαμαρίνες. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να κάνω μια διόρθωση ότι το έργο ουσιαστικά επιβλέπεται κατά βάση από την Αντιμαρχία Αρχιτεκτονικού και Αστικού Σχεδιασμού. Το κομμάτι του πρασίνου συμμετέχει και αυτό βέβαια με έναν επιβλέποντα στο θέμα που αφορά το πράσινο, αλλά από εκεί και μετά ο σχεδιασμός και η καθοδήγηση και επίβλεψη γίνεται από την αρμόδια Αντιδημαρχία. Έχει ληφθεί η μέριμνα ούτως ώστε να μην έχουμε το ίδιο πρόβλημα που είχαμε κατά την φάση κατασκευής της πρώτης ανάπλασης, να υπάρχει κυκλοφορία, δηλαδή να μην απομονωθεί εκείνο το κομμάτι. Άρα δεν είναι, επειδή ακούσαμε ότι είναι απροσπέλαστος ο χώρος και θα γίνει έτσι και έπρεπε και συνέχεια με τα εργοτάξια. Θα υπάρχει μια λωρίδα κυκλοφορίας και του κόσμου και ένα μικρό δρομάκι. Αλλά βέβαια θα πρέπει να υποθεί το κλασικό, η ταλαιπωρία είναι προσωρινή, αλλά τα έργα θα είναι για πάντα. Πόσο προσωρινή, κύριε Δήμαρχε? Το χρονοδιάγραμμα είναι γύρω στα 2 χρόνια. 2 χρόνια. Βλέπουμε τη Συμφώνηση Νόμη μπροστά στο άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μπορούμε στην πορεία ενδεχομένως να δούμε πώς είναι τώρα το σημείο και που φτιάχνεται. Τώρα, όσον αφορά κάποια στοιχεία για το πράσινο που μπορώ να μιλήσω, θεωρώ ότι οι συνδημότες μας δεν έχουν απόλυτο δίκιο. Μπορώ να σας πω σε απόλυτους αριθμούς ότι όσον αφορά τα δέντρα θα τοποθετηθούν 1.110, αν θυμάμαι καλά, καινούργια δέντρα. Όχι για 2.500 που ξέραμε. Αφαιρούμενα των 240 περίπου, τα οποία δεν είναι στο σχεδιασμό. Δηλαδή θα έχουμε μια πρόσθεση γύρω στα 900 περίπου καινούργια δέντρα και μια αύξηση βέβαια περίπου 5 Θεωρείται ικανοποιητικό αυτόν τον αριθμό? Συν το ποσοστό του πρασίνου. Θεωρείται ικανοποιητικό αυτόν τον αριθμό? Είναι και ένα ζήτημα στο οποίο πάσχει η Θεσσαλονίκη. Η καταναλογία δηλαδή προς τους κατοίκους, το πράσινο το οποίο διαθέτει. Αυτή είναι μια μεγάλη συζήτηση και δεν μπορεί να βρεθώ κι εγώ σύμφωνος απέναντι σε αυτό. Να κοιτάμε λίγο να φτιάχνουμε την πόλη από τους ηθήνοντες βέβαια και όσους είναι στη δική τους πρωτοβουλία. Ναι, σαφέστατα. Είμαι ο τελευταίος που θα πω ότι εμείς δεν έχουμε σχέση με αυτό το έργο. Πάντα υπάρχει μια συνέχιση στο Δήμο, αλλά θα πρέπει να σκεφτείτε ότι αυτό είναι ένα έργο το οποίο εμείς παραλάβαμε στη μελέτη του και στην φάση του διαγωνισμού του. Οπότε οι παρεμβάσεις που είχαμε να κάνουμε ήταν ελάχιστες για να μην διακινδυνεύσουμε την πραγματοποίησή του, γιατί θεωρούμε ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Αλλά από εκεί και μετά μου επιτρέπετε, δεν είναι ο χώρος της νέας παραλίας ένας χώρος που θα έχουμε βελτίωση ή αύξηση του ποσοστού του πρασίνου. Θα έχουμε διαφορετικές χρήσεις, θα έχουμε διαφορετική αισθητική, αλλά μην περιμένει ο κόσμος ότι σε εκείνη τη λωρίδα της νέας παραλίας θα γίνουν τα πάρκα. Τα πάρκα αλλού πρέπει να γίνουν και αλλού πρέπει να στοχεύσουμε και την έχουμε κάνει συζήτηση. Τον κύριο είναι μέλος της οικολογικής κίνησης εδώ στη Θεσσαλονίκη, να μας πει για τις ενστάσεις που έχει η οικολογική κίνηση. Καλημέρα, κύριε Μπλιώνη. Ακούσατε ενδεχομένως τι είπε ο αντιδήμαρχος? Ναι. Ότι δεν θα πρέπει να έχετε τελικά και τόσο μεγάλη αντίρρηση σε σχέση με αυτό. Είπε ότι η παραλία δεν είναι επίσης χώρος όπου θα πρέπει να περιμένουμε το μεγαλύτερο πράσινο να τοποθετηθεί, αλλά άλλοι χώροι. Κοιτάξτε, το ζήτημα για μας είναι η φιλοσοφία των έργων και ξέρω ότι και η παράταξη της σημερινής διοίκησης είχε πολλές αμφισβητήσεις για το συγκεκριμένο έργο που ξεκίνησε επί Παπαγεωργόπουλου. Οι κυριότερες αντιφάσεις αυτού του έργου είναι ότι είναι ένα έργο που είναι ένα παζλ, ας πούμε, διαφορετικών κομματιών. Πολύ δύσκολα συνδυάζεται το ένα με το άλλο, ένας κήπος του νερού με έναν κήπο αγαλμάτων. Και βέβαια δεν έχει καμία φυσικότητα αυτό το έργο, δεν αντιπροσωπεύει ένα οικοσύστημα, ένα φυσικό οικοσύστημα. Ακόμα και τα δέντρα που φυτεύονται σε μια σειρά εντελώς αφύσικη.
Και βέβαια υπάρχουν προβλήματα επιλογής ειδών, ακριβώς γιατί η μελέτη έγινε κατά βάση από αρχιτέκτονες με αρχιτεκτονική προοπτική και όχι με κάποια οικολογική ή βιολογική προσέγγιση. Και έτσι έχουμε προβλήματα στην επιλογή των ειδών σε σχέση με τη σκίαση, σε σχέση με τη δροσιά, σε σχέση με το πώς ταιριάζουν μεταξύ τους όλα αυτά. Οπότε, μάλιστα, δηλαδή δεν έχετε μόνο αντίρρηση σε σχέση με το ποσοστό του πρασίνου, αλλά και με όλη τη φιλοσοφία του έργου. Δεν ξέρω αν μπορεί να μας απαντήσει ο κύριος Ζέρβας. Δεν θα διαφωνήσω στα περισσότερα από αυτά που λέει ο κύριος Μπλιώνης, αλλά θα ήθελα να κάνω μια νομίζω σημαντική παρατήρηση. Η νέα παραλία είναι μια τεχνητή έκταση. Οπότε θεωρώ ότι στο γενικότερο σχεδιασμό που θα έχει πολύ σαφή άποψη και ο κύριος Μπλιώνης, το κομμάτι της νέας παραλίας θα πρέπει να έχει μια τελείως διαφορετική αισθητική. Επαναλαμβάνω ότι αλλού θα πρέπει να ζητήσουμε τα μεγάλα πάρκα και το πολύ πράσινο και την επιλογή των ποικιλιών που θα έχουν να κάνουν και με την αστική χλωρίδα της Θεσσαλονίκης. Το λέτε για δεύτερη φορά, να τα περιμένουμε δηλαδή και αλλού. Να τα περιμένουμε και αλλού και να τα διεκδικούμε και αλλού, βέβαια. Από εκεί και μετά θα πρέπει να του πω ότι όσον αφορά τις ποικιλίες δεν είναι κάτι το οποίο έχει τελειώσει, είναι κάτι το οποίο το συζητάμε για τα φυτά που θα βάλουμε, τα δέντρα που θα μπουν. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να τρέξει και εκεί πέρα συμμετέχει και η δικιά μας αντιμαρχία. Κύριος Μπλιώνης, το οποίο έχουμε στο τηλέφωνο. Κύριε Μπλιώνη, θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο πριν σας καλημερίσουμε? Θα ήθελα να πω μονάχα ότι παρόλο που είναι μια τεχνητή προέκταση η παραλία, μπορούσε να λάβει υπόψη της κάποια ιστορικά στοιχεία όπως τα ρέματα, οι εκβολές των ρεμάτων, ας πούμε, που τώρα δεν έχει ο κάτοικος της πόλης καμία ένδειξη γι' αυτά. Και επίσης το δεύτερο σημαντικό που μπορώ να πω και να συνδεθεί με αυτά που είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, είναι ότι χρειάζεται ένα συνολικό σχεδιασμός για όλα τα πάρκα της Θεσσαλονίκης. Πώς θα συνδυάζεται, ας πούμε, το πάρκο της Παραλίας με τα πάρκα της Χάνθη, με τα πάρκα που είναι πιο πέρα. Θα υπάρχουν σύνδεσμοι, θα υπάρχουν πεζόδρομοι που να βοηθούν τους ανθρώπους να περπατήσουν. Οπότε όλα αυτά θα πρέπει να ταιριάξουν σιγά σιγά, να μπουν και τα πρώην στρατόπεδα στην πόλη, να γίνει και ένας σχεδιασμός για τον χώρο της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης που πρόκειται να απομακρυνθεί. Κατανοητό, κύριε Μπλιώνη. Έχουμε πολύ μέλλον μπροστά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Και μέσα σε αυτό το ερώτημα έχω και πάλι από έναν κάτοικο της περιοχής που λέει σε 40 σημεία σε αυτό το έργο θα γίνουν τσιμεντένιες κατασκευές. Ενδεικτικό των αρχιτεκτονικών επιλογών σχέση με την ανάπλαση της νέας παραλίας. Κοιτάξτε, πάνω σε αυτό ο καθένας μπορεί να έχει τη δική του άποψη. Σαφέστατα παραλάβαμε μια εγκεκριμένη μελέτη. Έτσι, μια οριστική μελέτη για το έργο αυτό. Με αυτή την υπόθεση του κ. Μπλιώνη, της οικολογικής κίνησης. Για το πώς θα διασυνδεθούν τα πάρκα μεταξύ τους, πώς θα γίνει ένα συνολικό σχεδιασμός, πώς θα ενταχθούν και τα στρατόπεδα. Βέβαια, στο γενικότερο προβληματισμό όσον αφορά την αισθητική, όσον αφορά τη μελέτη, θα πρέπει να βάλουμε και έναν προβληματισμό σε σχέση με τα οικονομικά δεδομένα. Αυτή την εποχή στην πόλη μας υπάρχει σοβαρότατο θέμα οικονομικής κρίσης, σοβαρότατο πρόβλημα ανεργίας, σοβαρότερο πρόβλημα απασχόλησης και των τεχνικών εταιριών. Εγώ προέρχομαι από τον τεχνικό κλάδο. Οπότε θα έλεγα ότι είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία για να δούμε και αυτό το έργο και ως ένα μικρό μοχλό ανάπτυξης μέσα σε αυτή την. Υπήρχε ένα δημοσίευμα από το Φέλιδο χθες στη Θεσσαλονίκη σε σχέση με την εταιρεία που έχει αναλάβει το έργο συνολικά για το ότι μείωσε την προσφορά της κατά 50%, δηλαδή έριξε στα 43 εκατομμύρια το κόστος κατασκευής του έργου, ενώ προβλεπόταν θα ήταν πολύ ανώτερο, ρίχνοντας το εργασιακό κόστος. Δηλαδή θα καταβάλει σε προσωπικό μη εξειδικευμένο, αλλά ακόμη και σε πολιτικούς μηχανικούς, μισθούς που είναι πολύ μικρότερους από αυτό που προβλέπουν οι κλαδικές συμβάσεις. Στην ουσία δηλαδή έχει υπογραφεί μια επιχειρησιακή σύμβαση. Ναι, επειδή είστε και από το χώρο. Βέβαια, και αν αυτό θα ρίξει και την ποιότητα του έργου. Το έργο δημοπρατήθηκε με συγκεκριμένο τρόπο και ουσιαστικά ήταν ένας μειοδοτικός διαγωνισμός. Η εταιρεία που ανέλαβε το έργο προσέφερε πραγματικά μια πολύ μεγάλη έκπτωση. Πάνω από 50%. Πάνω από 50%. Αν θυμάμαι καλά, 52-53%. Σαφέστατα. Αλλά από την άλλη πλευρά έχουμε φροντίσει, ούτως ώστε έχουμε λάβει όλες τις μέρημνες, ούτως ώστε η επίβλεψη να είναι αυτή η οποία θα διασφαλίζει την εκτέλεση του έργου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Είμαι σίγουρος και ο συνάδελφος ο κ. Κουράκης έχει λάβει όλες αυτές τις μέρημνες και έχει πολύ μεγάλη εμπειρία σχετικά. Για παράδειγμα, ένας πολιτικός μηχανικός θα αμείβεται πολύ λιγότερο από αυτό που προβλέπει η κλαδική σύμβαση, αυτό που
επιβάλλει ο ρόλος του. Από την άλλη πλευρά, στον πυρήνα του ερωτήματός σας, αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά τον ανάδοχο και τη δυνατότητα που έχει να αξιοποιήσει κάποιο προσωπικό. Εμείς δεν θα δεχτούμε, σαν Δήμος Θεσσαλονίκης, να γίνεται οτιδήποτε παράνομο. Να εργάζεται κάποιος ο οποίος είναι ασφάλιστος. Να εργάζεται κάποιος ο οποίος δεν έχει τα εχέγγυα, ούτως ώστε να μπορέσει να εκτελέσει το οποιοδήποτε κομμάτι της εργασίας κάνει, το οποιοδήποτε κομμάτι του έργου, χωρίς την απαραίτητη επάρκεια. Αν έχει αυτές τις δυνατότητες ο ανάδοχος, δεν μπορεί να το γνωρίζει, ούτε μπορεί να κάνει τίποτα ο Δήμος. Είναι επίσης σημαντικό, Δώρα, που μας λέγατε και πριν, κυρία Αντιδήμαρχε, ότι το να υπάρχουν έργα και να δίδεται δουλειά στον κόσμο σε αυτή την εποχή. Ναι, αλλά θα έλεγα να μην με μειωμένες κατά 25% τις αποδοχές και πολύ λιγότερο από ό,τι προβλέπει μια συλλογική σύμβαση και όλα να αφήνονται πριν παραγωγικότητας, δηλαδή στον ίδιο τον εργοδότη, νομίζω ότι. Κοιτάξτε, και η εμπειρία μου από το χώρο των τεχνικών, το χώρο των συναδέρφων μηχανικών, είναι ότι πραγματικά η κατάσταση είναι πολύ άσχημη. Η ανεργία είναι τεράστια και το πρόβλημα αυτό έχει χτυπήσει την πόρτα των έργων πολύ νωρίτερα από την κρίση του 9-10, δηλαδή από το 2008. Και πραγματικά οι αμοιβές που προσφέρονται στις τεχνικές εταιρείες απέναντι στους μηχανικούς είναι κατά πολύ χαμηλότερες. Εσείς δηλαδή θα πηγαίνατε για τέτοια αμοιβή, 700 ευρώ, 750, 800. Αν δεν είχα άλλη δυνατότητα θα πήγαινα. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα της ελεύθερης αγοράς. Και υπάρχει, βέβαια, αυτή είναι μια μεγάλη συζήτηση και προφανώς δεν μας αφορά, αλλά υπάρχει και μια τεράστια παραγωγή μηχανικών, τεράστια παραγωγή τεχνικού προσωπικού, το οποίο δυστυχώς δεν βρίσκει αντικείμενο απασχόλησης. Μάλιστα. Τώρα να έρθουμε στο πρώτο μας θέμα, να μας πείτε, ελπίζουμε το αποτέλεσμα να μας ανταμείψει, κύριε Ζέρβα, με την ολοκλήρωσή του και να δούμε πραγματικά ένα παραλιακό μέτωπο, το οποίο θα είναι σήμα κατά τεθέν αυτής της πόλης. Δεν θα είναι, μας το είπε ο άνθρωπος. Γενικά, ας πάμε στο πράσινο, γιατί πράσινο δεν θα έχει στην παραλία του. Εγώ θα έλεγα ότι είναι πολύ σημαντικό τώρα. Γιατί είναι δήμαρχος πράσινο είναι να μας πάει γενικά στο Πάει πράσινο. για τα άλλα πάρκα, λοιπόν. Εγώ είμαι εκείνος που κάθε φορά πιέζει να έχουμε περισσότερο πράσινο, να έχουμε περισσότερα δέντρα. Λοιπόν, πού θα έχουμε περισσότερα πάρκα, λοιπόν. Για να πάω και στην προηγούμενη ερώτηση που είχατε κάνει, πώς θα υπάρχει η γέφυρα, πώς θα υπάρχει ο σύνδεσμος μεταξύ αυτών των πάρκων με τα υπόλοιπα πάρκα της Θεσσαλονίκης, υπάρχει και συγκεκριμένη πρόταση του Δημάρχου μας να διαμορφωθεί με υπογειοποίηση το κομμάτι της Βασιλέως Γεωργίου μπροστά από το Δημαρχιακό Μέγαρο, να υπάρξει εκεί ένα πάρκο. Από την άλλη πλευρά πιέζουμε πάρα πολύ, όπως πολύ καλά γνωρίζετε. Εδώ κοντά μας. Λοιπόν, περιμένουμε ένα πάρκο. Αυτό το κομμάτι ουσιαστικά θα υπάρχει αυτή η γέφυρα μεταξύ της νέας παραλίας, με το Δημαρχιακό Μέγαρο, το χώρο Δημαρχιακού Μεγάρου, του πάρκου της Χάνθ και με την πίεση που κάνουμε για τη μεταφορά της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης και τη δημιουργία στο χώρο της Διεθνούς Έκθεσης είτε όλης είτε μέρους αυτής ως ενός Μητροπολιτικού πάρκου. Τελικά πάρκο. Είμαστε σε αυτή την απόφαση. Να δούμε πότε θα γίνουν όλα αυτά. Αυτά όσον αφορά τη δικιά μας την πλευρά, είμαστε στη διαδικασία της πίεσης και της διεκδίκησης. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι μόνο θέμα χρημάτων, είναι και θέμα ιδιοκτησιών, είναι και θέμα αποφάσεων. Αλλά νομίζω ότι εργαζόμαστε προς την δημιουργία ενός τέτοιου πλάνου, ώστε η πόλη μας να έχει και ένα πρόγραμμα, ένα σχέδιο πρασίνου. Και όχι μόνο έναν επιταξιακό ή ένα άλλο οποιοδήποτε. Σχέδιο διακοπών. Γιατί. Ντρέπονται τώρα οι πολιτικοί άνδρες να λένε πάμε διακοπές. Πήρα πολλές ωραίες ιδέες περιμένοντας εδώ την καμπάλα, τις πρέσπες. Χαιρόμαστε που σας βοηθήσαμε σε αυτό. Νομίζω ότι είναι μέρες που πρέπει να συζητάει ο κόσμος για πιο όμορφα και δροσερά και ευχάριστα μέρη από το αστικό περιβάλλον της Θεσσαλονίκης, που σε μεγάλο βαθμό έχει πολλά προβλήματα και αποφέρει έτσι άσχημες εικόνες στην πόλη μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το Σεπτέμβριο και μετά νομίζω ότι θα τα ξαναπούμε. Αλλά είναι η πόλη στην οποία μένουμε και μπορεί να την κακολογούμε πολλές φορές, αλλά την αγαπάμε πάρα πολύ. Γι' αυτό σας περιμένουμε και το καλύτερο. Μας αρέσει να γκρινιάζουμε, αλλά μόνο εμείς να γκρινιάζουμε για την πόλη μας και κανένας άλλος. Δεν δίνει φυτά ο αντιδήμαρχος Πρασίνου. Δεν δίνω φυτά. Περιμένουμε προτάσεις για φυτά και δεν είναι ο άνθρωπος βοτανολόγος. Ούτε θα περιμένετε τα φυτά. Να δώσω ιδέες για φυτά ή να παρέχουμε φυτά? Γιατί ναι, να παρέχετε φυτά. Η Αντιδημαρχία μας και ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει 2 φυτόρια τα οποία έχουν πολύ καλή παραγωγή. Δεχόμαστε αιτήματα από πολλούς φορείς, ακόμα και από άλλους δήμους. Και με πολύ χαρά, πρόσφατα δωρεάν βέβαια. Ορίστε. Στο Δήμο Καλλικράτειας. Αυτό εννοούσαν. Θέλανε φυτά. Ένα μεγάλο αριθμό εποχιακών φυτών για να δώσουμε και κάτι όμορφο. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να χαιρετήσουμε τον Αντιδήμαρχο με τίτλους. Σας χαιρετάμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα βλέπουμε την πορεία των εργασιών και θα τα λέμε. Παράλληλα, λοιπόν, πού πάμε τώρα? Πάμε να δούμε την ειδησιογραφία σήμερα.